τις αποκλειστικές εικόνες από τη γιορτή της κόρης, της Ελένης Μενεγάκη, Μαρίνας, στα Άχλα, στον επίγειο παράδεισό τους. Όπως βλέπετε, στήθηκε ένα μικρό γλέντι στις 17 Ιουλίου. Η μητέρα της Ελένης Μενεγάκη, Ζέτα, έβαλε τα ροζ γιορτινά της και χόρεψε με την καρδιά της. Και λίγο πιο πίσω διακρίνεται ο Ματέο Παντζόπουλος, ο οποίος χειροκροτούσε συνεχώς. Η Μενεγάκη έχει μιλήσει πολλές φορές για την κόρη της Μαρίνα, είναι ο καρπός του ερωτά της με τον Ματέο και αυτό το παιδί συμπλήρωσε την ευτυχία τους. Μπράβο, να το χαίρεσαι. Δεν έχει πάρει από μένα, εγώ δεν ήμουν τόσο τα μάτια σου λόιδια. Ναι. Νομίζω έχει μοιάζει πιο πολύ στον μπαμπά της όμως. Τα χείλη μου δεν τα έχει, είναι medium χείλη. Είναι διάμεσα δικά μου, δικά του. Εμένα θα ακούσε, Δημήτρη, είναι ο Μάκης με τα μάτια της Ελένης, τελείωσαμε. Όχι και εσύ. Να επιμένεις μέχρι να μας κάνεις το αντίγραφο. Θυμάσαι ότι με ξέρεις πάνω από 20 χρόνια. Ναι, το θυμάμαι. Τι φαντάζεσαι, θα γενοβολάω για άλλα 20, τι είμαι, 20. Τέτοια εργοστάσια δεν πρέπει να κλείνει. Κοίταξε, έχω βγάλει τρεις κόρες. Έχουν να βγουν αντίτυπα χαμόσα. Κούκλες. Λοιπόν, κάτι θα γίνει. Τόσα εγγόνια ευελπιστώ να μαζέψω. Υπολογίζω τουλάχιστον 16. Άσε με λοιπόν να δούμε αν μπορώ τη διάθεσή σου να φτιάξω. Για το λόγο αυτό, για σένα τραγουδώ, όσα δεν μπορώ να φωνάξω. Με ένα τρυφερό τραγούδι σαν γι' αυτό, τη διάθεσή σου να αλλάξω. Όχι δηλαδή για να μην λέτε ότι η Ελένη Μενεγάκη κάνει μόνο με σολομό και αστακομακαρονάδες. Κάνει και με τα αρνιά και παραδοσιακά γλέντια και γιορτές και χορό να σπάνε κάτω τα πλακάκια, πήγα να πω. Τα πιατάκια. Στα πλακάκια. Στα πλακάκια και να γίνεται το έλεγχο τη. Και η Ελένη να τραβάει ανέμελη από, το, από την κάμερα. Η Ελένη είναι πίσω και τραβάει. Γιατί η κυρία με τη λαμπουρέ, παντελώνα ποια είναι. Πολιτή τη Μάτζη προφανώ. Έχουν πάει για να γιορτάσουν οι άνθρωποι. Είναι μια καλοκαινή παντελόνα και μπορεί να είναι συγγενή. Παρακαλώ, ησυχία, παρακαλώ στο ακροατήριο. Έτσι, έτσι. Θέλω να δώσουμε, αν με επιτρέπετε, το λόγο στην κυρία Πρόεδρο για το συγκεκριμένο θέμα. Την κυρία Νικολαίδου να σχολιάσει. Εγώ είμαι πρόεδρος. Εσύ είσαι πρόεδρος του συγκεκριμένου θέματος. Αυτό το και αυτό στο φινάλε της εκπομπής. Είμαι και πρόεδρος. Σε βαφτίζουμε πρόεδρο για το γλέντι της ωραίας Ελένης. Μπράβο! Και δίπλα είναι ο κύριος Εισαγγελέας και η κυρία Ανακρίτρια. Παρακαλώ, κυρία Νικολαίδου. Κυρία Πρόεδρε, συγγνώμη. Θέλω να πω ότι γιόρτασε με δόξα και τιμή το παιδί της και τη γιορτή του και μπράβο της και μπράβο τους. Μ' αρέσει γιατί είναι παραδοσιακοί οι άνθρωποι. Είναι απλοί, είναι ταπεινοί. Δεν ξεχνάνε τα ήφη, τα έθιμα της παραδόσης. Δεν ξεχνάνε τις ρίζες τους. Μοιράζονται τη χαρά τους με όλο τον κόσμο, σε αντίθεση με ό,τι βλέπουμε όλο τον υπόλοιπο χειμώνα. Άρα μάλλον συμπεραίνω ότι είναι θέμα σιζού η ψυχολογία της Ελένης. Δηλαδή, χειμώνα αγαπάμε το λιμόνι. Καλοκαίρι αγαπούμε κάτι πιο γλυκό, τη φράουλα, το κεράσι. Λίγο νάνση, νομίζω. Μίλησε ο εισαγγελέας, μίλησε ο εισαγγελέας, εσύ και τι παρεμβαίνεις. Το αξίωμα της Προέδρου σε μαλάκωσε μίλησε ο εισαγγελέας, εσύ και τι παρεμβαίνεις και έχουμε μια εδώ πέρα ιεραρχία. Θα παρακαλούσα ησυχία στο ακροατήριο, καταρχήν, σιωπή. Οι ένορκοι να πάρουν θέση. Σιγά σιγά έχω να πω ότι αν η Μενεγάκη εμφανιζόταν σε μία δεξίωση με ένα ποτήρι στο χέρι, δηλαδή για τη γιορτή της κόρης της, έχοντας 5 καναπεδάκια και έλεγε «Δεν θέλω, δεν επιθυμώ, δεν επιθυμώ», θα λέγαμε «Ή, τι θα λέγαμε, τον άμμο της θαλάσσης». Έτσι. Λοιπόν, τώρα που χορεύουν με τις βερμούδες και τις παντελόνες που είναι πάρα πολύ της μόδας. Βέβαια, να σου το πω και αυτό, δεν είναι ότι μας καλοδεχτήκανε. Δεν ξέρουν ότι είμαστε εκεί. Τον έβασε μόνη της, το έδειξε τη χαρά του παιδιού. Και είναι έτσι και δεν είναι δήθεν και ξέρω εγώ και είναι ο κόσμος απλός. Απλώς, και χορεύουν και χαίρονται, δηλαδή τι είναι. Μπράβο, μπράβο. Γιατί αυτή έτσι, επειδή είναι Μενεγάκη. Συγγνώμη, γιατί μπράβο. Έχω πληροφορίες. Τι? Με τη ροζ που καμίσα είναι η μαμά της. Η μητέρα, βεβαίως. Η κυρία που είναι στο τέλος του χορού. Η συμπεθέρα είναι η κυρία με το μαύρο μπλουζάκι. Μπράβο. Και να...
Και με την Παντελόνα εδώ. Που είναι πολύ τέλεια. Πορτοκαλοφιδέ. Πορτοκαλοφιδέ. Είναι και ηγούμενο του μοναστηριού. Α, καλό και αυτό. Να το πω και αυτό. Δεν τον έχουμε δει να ανέβει στο Τσαρκίρ Κέφι. Μπορεί αργότερα. Ο Θεός μας φύλαξε τέκνον μου. Καλά, λοιπόν, επειδή τώρα θέλω να σας πάω σε άλλο ένα θέμα έτσι, γιατί είναι καλοκαιρινό. Στο νέο έρωτα που είναι το Κομβιτάου. Νέο έρωτα στην πόλη. Δημήτρη Σταρόβα με. Σχέση με γυμνάστρια. Είναι θεϊκό θέμα. Είναι εντάξει. Σε αυτό θα πούμε μετά. Η γυμνάστρια δεν είναι μία κοπέλα.